στα πλαίσια της αναβίωσης του αθήμου του Άγιου Γιάννη του Κλείδωνα. Ένα έθιμο που χάρεται στα βάθη των αιώνων και τα τελευταία χρόνια με την πρωτοβουλία του Συλλόγου ξαναζωντανεύει. Έτσι, για να θυμούνται οι παλιότεροι και να μαθαίνουν οι νεότεροι. Φέτος έχουμε την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να φιλοξενούμε τον Αθλητικό Σύλλογο ΑΜΕΑ Φίλιππος Θεσσαλονίκης, τον Πολιτιστικό Σύλλογο Περιστερώνας, την Παραδοσιακή Χοροδία Στανού, καθώς και τα φωνητικά συγκροτήματα του Συλλόγου. Τους καλωσορίζουμε και τους ευχαριστούμε όλους θερμά. Ευχαριστούμε επίσης την κυρία Ελένη Παναγιωτοπούλου, πρόεδρο του Αριστοτελείου Πνευματικού Κέντρου του Δήμου Αριστοτέλη, που είναι πάντα δίπλα μας, αρρωγός σε κάθε προσπάθεια. Την στρατιώτησά μας, τη δημοτική σύμβολο του Δήμου Αριστοτέλη, κυρία Ελένη Παγώνη Λαβόζου, τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας Στανού, κύριο Γερακούδη Δημήτρη. Επίσης, ευχαριστούμε τον κύριο Θεόφιλο Καραγιάννη για τη στήριξή του και τη χορηγία του που μας παρήχε. Θα μου επιτρέψετε, πριν ξεκινήσουμε, να κάνω μία ιδιαίτερη αναφορά στον Αθλητικό Σύλλογο Φίλιππος Θεσσαλονίκης και στα μέλη του. Πρόκειται για ένα σύλλογο με πολυδιάστατη δραστηριότητα, με πολλές συμμετοχές και διακρίσεις στο εθνικό αλλά και σε διεθνές επίπεδο, τόσο στον αθλητικό όσο και στον πολιτιστικό τομέα. Μερικές φορές νιώθουμε ότι τα λόγια είναι φτωχά και δεν αρκούν να περιγράψουν αυτά που νιώθουμε και αυτά που σκεφτόμαστε. Αυτό που μπορώ να πω όμως είναι ότι νιώθω έναν απέριτο θαυμασμό για τα μέλη αυτού του συλλόγου. Τους θαυμάζω και πιστεύω πως εκφράζω όλους όσους παρευρίσκονται απόψε εδώ για τη θέλησή τους και τη δύναμη της ψυχής που διαθέτουν. Τους θαυμάζω γιατί ξεπερνούν την όποια φυσική τους αδυναμία και καταφέρουν να πετυχαίνουν διακρίσεις ατομικές και συλλογικές. Τους θαυμάζω και παράλληλα τους ευχαριστώ γιατί με το δικό τους παράδειγμα δείχνουν σε όλους εμάς τον δρόμο. Τον δρόμο της πίστης, της θέλησης, της επίμονης προσπάθειας, της συνεργασίας. Τα ΑΜΕΑ δεν ζητούν τίποτα από εμάς. Το μόνο που ζητάνε είναι το προφανές. Δεν το λένε, το δείχνουν όμως. Το φωνάζουν, το αξιώνουν με αξιοπρέπεια μέσα από τις πράξεις τους. Τα επιτεύγματα της ζωής τους. Μας λένε δηλαδή πως έχουν τις ίδιες ανάγκες, τις ίδιες ικανότητες και τα ίδια δικαιώματα όπως όλοι οι άνθρωποι. Όλοι οι πολίτες αυτής της χώρας. Τους οφείλουμε τον απόλυτο σεβασμό και τον ανυπόβλητο θαυμασμό μας. Σας ευχαριστώ. Θα παρακαλούσα τον κύριο Φασέα Στέφανο, πρόεδρο του Συλλόγου, να μας πει δύο λόγια. Τι να σας πω, τα είπε όλα η Ευαγγελία. Γνωριστήκαμε για πρώτη φορά στα Λαγινά. Με το που μας είπε θα έρθείτε σε εμάς, ήταν μια πρόσκληση καρδιάς. Τα μάτια της, η καρδιά της έδειξε ότι μας αγαπάει. Και την ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς βέβαια που μας προσκαλέσατε εδώ. Γιατί οι δυνατότητες των παιδιών είναι τέτοιες που πρέπει να τις δείχνουν στον κόσμο. Να δείχνουν την προσπάθειά τους, ώστε να υπάρχει και ο σεβασμός για την προσπάθεια που κάνουν καθημερινά. Καλή είναι και η χειροτεχνία, καλά είναι όλα, αλλά εμείς θέλουμε κοινωνικοποίηση, θέλουμε να βγαίνουμε έξω στον κόσμο, να διασκεδάζουμε μαζί, γιατί ο πληθυσμός αυτός δυστυχώς σήμερα στην κοινωνία αγγίζει το 12%. Λοιπόν, θα παρακαλέσω λίγο τους τραγουδιστές μας να έρθουν να κάτσουν μπροστά και να αρχίσουμε το πρόγραμμα.